Για χαρά Cinemaniacs. Ένας φίλος του καναλιού πριν λίγο καιρό μας έκανε μια ερώτηση για το πώς μπορεί να προσθέσει τίτλους τέλους στην ταινία του, στο Premiere. Έτσι λοιπόν μας δόθηκε ευκαιρία να κάνουμε αυτό το βιντεάκι για να δούμε λίγο πώς μπορούμε να βάλουμε τους τίτλους τέλους στο Adobe Premiere. Πάμε να δούμε λοιπόν, θα δημιουργήσω μια νέα sequence, file new sequence, ok. Και εδώ στο αρχικό σημείο θα επιλέξω το Type Tool και με ένα κλικ μέσα στο Program Monitor μπορώ να αρχίσω να γράφω τους τίτλους μου. Ωραία, εγώ για να δούμε έτσι το παράδειγμά μας έχω κάνει αντιγραφή από ένα site στο ίντερνετ, οπότε θα κάνω επικόλυση τους τίτλους που τους έχω έτοιμους. Ok. Και τώρα θα πάω στο Essential Graphics. Θα επιλέξω το κειμενάκι μου εδώ και θα κάνω κάποιες μορφοποιήσεις. Θέλω καταρχήν να κεντράρω την παράγραφο. Έτσι δηλαδή όλα να πάνε στο κέντρο. Και δεύτερον να κεντραριστεί και στην οθόνη μου το κείμενο που έχω, οπότε θα πατήσω αυτό. Κάνουμε εδώ λίγο ένα zoom. Αυτή είναι η τίτλη μου. Οπότε τώρα μένει να τους ρολάρουμε, δηλαδή να τους δώσουμε κίνηση. Θα πατήσω σε ένα σημείο έξω από το κείμενο, ας πούμε εδώ. Οπότε θα βγει και στην έξω καρτέλα. Και εδώ θα πατήσω το roll. Βλέπετε ότι εξαφανίστηκε γιατί έχει από πριν επιλεγμένο το start off screen και end off screen. Αυτό σημαίνει ότι πριν ξεκινήσει το κείμενό μου να ρολάρει, είναι έξω από την εικόνα, δηλαδή δεν φαίνεται, είναι εκτός οθόνης, και όταν τελειώσει πάλι θα πάει εκτός οθόνης. Πάμε να το δούμε, να πατήσουμε play και βλέπετε ότι οι τίτλοι μου ρολάρουν μια χαρά. Το μόνο πρόβλημά μας τώρα είναι ότι πάνε πάρα πολύ γρήγορα. Την ταχύτητα της κίνησης των τίτλων μπορείτε να την αλλάξετε πολύ απλά αυξάνοντας τη διάρκεια του κλιπ. Αν το πάω 15 δευτερόλεπτα, οι τίτλοι θα πηγαίνουν πιο αργά. Έτσι, βλέποντας και κάνοντας, αναλόγως δηλαδή, το μέγεθος των τίτλων, μπορείτε να το μεγαλώσετε όσο θέλετε, για να μπορεί και ο κόσμος να διαβάσει τους τίτλους. Βλέπετε ότι τώρα το έχω πάει 30 δευτερόλεπτα. Έχει αρχίσει εκτός εικόνας. Και αν πάω στο τέλος θα δείτε ότι τελειώνει και πάλι εκτός εικόνας. Εδώ επιλέγοντας μπορούμε να κάνουμε όλες τις μορφοποιήσεις που μπορεί να χρειαστούμε. Ας πούμε μπορεί αυτό να το θέλω bold. Ok, μπορώ να το μεγαλώσω λίγο αν θέλω, να μεγαλώσω λίγο τα γράμματα. Οπότε μπαίνοντας μέσα με το Tab και Ctrl Alpha για να τα επιλέξω όλα, θα μεγαλώσω λίγο τη γραμματοσειρά, θα την πάω στο 36. Okay. Δημιούργησα μια χαρά τους τίτλους τέλους μου. Τώρα το μόνο που θέλω να σας δείξω επιπλέον είναι ότι στους τίτλους μας μπορούμε να βάλουμε και πολύ εύκολα μια εικόνα. Ένα λογότυπο δηλαδή ενός χορηγού. Αυτό το κάνουμε από το Essential Graphics. Θα πάμε στο New Layer και αντί για Text θα επιλέξουμε από το αρχείο το λογότυπό μας. Θα διαλέξω για παράδειγμα το λογότυπο της Άρη, ότι και καλά έχουμε γυρίσει την ταινία μας με το Άρη, και βλέπετε ότι το τοποθέτησε εδώ πέρα. Μπορούμε εμείς να το πάμε επιλέγοντάς το. Μπορούμε να το πάμε όπου θέλουμε. Εδώ, να το μεγαλώσουμε. Να το μικρύνουμε. Και αφού είναι στην ίδια ομάδα με το κείμενό μου, θα ρολάρει κανονικά όπως και το κείμενο. Έτσι λοιπόν, πολύ εύκολα στο Adobe Premiere και στο Essential Graphics προσθέσαμε
τους τίτλους τέλους της ταινίας μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια!